Ο κύριος Φλόρος αφέθηκε ελεύθερος. Τόσο από την κυρία τακτική ανακρίτρια όσο και από την κυρία εισαγγελέα δεν επιβλήθηκε κάποιος τυπικός περιοριστικός όρος όπως αυτή που γνωρίζουμε όλοι. Επειδή όμως πρόκειται για δύο εν ενεργεία βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου, του επιβλήθηκε ο περιορισμός να μην πλησιάζει τον κύριο Γραμμένο στα 50 μέτρα. Όπως έχω πει τόσες μέρες, η ποινική δικαιοσύνη ξέρει να αξιολογεί τα πραγματικά περιστατικά, να μπαίνει στην ουσία των πραγματικών περιστατικών και των συμπεριφορών. Με ένα πολύ ανθρώπινο τρόπο προσέγγισης και η κυρία Ανακρίτρια και η κυρία Εισαγγελέας του επεσήμαναν ότι δεν νοείται τέτοια συμπεριφορά υπό τη θεσμική ιδιότητα του βουλευτή. Ο κύριος Φλόρος από την πρώτη στιγμή έχει κατανοήσει ότι δεν αρμόζει στη θεσμική του ιδιότητα μια τέτοια συμπεριφορά. Θα σας τα πει και ο ίδιος. Εμείς είμαστε συνηθισμένοι, κάνουμε πάντα το λειτουργήμά μας και είμαστε πάντα στη διάθεση της ελληνικής δικαιοσύνης.